κάποια στιγμή που λέτε όλα τα ωραία πράγματα φτάνουν στο τέλος τους. Νομίζω πως δεν είναι ανάγκη να επεκταθώ πολύ και να εξηγήσω για το τι πάω να μιλήσω, μιας που είναι και επίκαιρο θέμα. Το μόνο που έχω να πω, το οποίο ήδη ξέρετε, είναι πως ο Ακίρα Τοριγιάμα πλέον δεν είναι μαζί μας. Που λέτε, ο Ακίρα έφυγε από τη ζωή την Παρασκευή 1η Μαρτίου του 2024, σε ηλικία 68 ετών, από θρόμβωση στον εγκέφαλο. Ωστόσο, παραμένει ένα σημαντικό ερώτημα. Έχει πεθάνει όντως? Περιμένετε. Θα εξηγήσω. Ο Ακίρα έγινε γνωστός από την τεράστια επιτυχία του Dragon Ball. Αυτή η μαγική σειρά για πολλούς από εμάς δεν είναι απλά ένα άνιμε, είναι αυτό που μας μεγάλωσε. Δηλαδή, απλά σκεφτείτε πόσο έχει επηρεάσει σχεδόν τα πάντα. Από καλλιτέχνες, μουσικούς, game developer, πάρα πολλούς. Δεν ήρθα να πω πως το Dragon Ball είναι το καλύτερο άνιμε που υπάρχει, ούτε πως ο Ακίρα Τοριγιάμα είναι ο καλύτερος δημιουργός, αλλά ήρθα να πω πως αυτοί οι δύο ήρθανε και πρόσφεραν στον καθέναν από εμάς κάτι. Είτε αυτό ήταν παρέα, είτε διασκέδαση, είτε φανταστικοί φίλοι, είτε μαθήματα ζωής, γιατί ας είμαστε ειλικρινείς, σε όλους μας έχει μάθει ένα πράγμα το Dragon Ball, να μην τα παρατάμε. Τι μας έδειχνε ο Τοριγιάμα τόσα χρόνια? Τους χαρακτήρες να πέφτουν, να πεθαίνουν, αλλά μετά να ξανασηκώνονται, να ξανανασταίνονται και να παλεύουν μέχρι να κερδίσουν. Και αυτό δεν είναι κάτι το οποίο το έμαθε μόνο στα μικρά παιδιά. Το έχει μάθει και σε μικρούς και σε μεγάλους. Απλά σκεφτείτε πόσο πολύ έχει επηρεάσει την gaming βιομηχανία. Όσα παιχνίδια Dragon Ball έχουν βγει και σε πόσα άλλα παιχνίδια υπάρχουν κομμάτια του. Δηλαδή, με πολύ κοντινό παράδειγμα, το Taken 8, το story του. Για να φέρω πιο κοντά στο θέμα και περισσότερους gamers, για εμένα αλλά και για πολλούς άλλους, ο θάνατος του Ακίρα Τοριγιάμα ήταν σαν να ακούσαμε πως πέθανε ο Shinji Mikami. Δηλαδή ο δημιουργός του Resident Evil. Αλλά και μόνο η μουσική. Εμένα αυτές τις μέρες γυρνάνε μέσα στο μυαλό μου τα τραγούδια του Dragon Ball που κάποτε τα ήξερα απ' έξω. Και νομίζω πως σε μένα αλλά και σε όλο το ελληνικό community γυρνάει αυτό. Για εμένα τι σημαίνει το Dragon Ball? Εγώ έβλεπα Dragon Ball από όταν ήμουν 7 και τώρα κοντεύω τα 17. Και μάλλον άμα δεν υπήρχε αυτό, τότε ούτε εγώ θα βρισκόμουν σήμερα εδώ που είμαι. Το κανάλι το δημιούργησα σε μια περίοδο όπου έβλεπα για τρίτη φορά το Dragon Ball Z. Μια περίοδο που έμαθα τα βασικά του μοντάζ και είπα αυτό που μας έμαθε ο Goku. Γιατί οι άλλοι μπορούν να φτιάχνουν AMV και εγώ όχι? Μπορώ και εγώ. Και έτσι δημιουργήθηκε ο Son Goku Grease, που στη συνέχεια σαν να λέμε μεταμορφώθηκε και δημιουργήθηκε ο Goku Gamer. Ακόμα δεν ξέρω αν έπρεπε να ονομάσω έτσι το κανάλι, αλλά πλέον έχω φτάσει σε μια φάση που λέω δεν με νοιάζει, απλά το έχω για να θυμάμαι από πού ξεκίνησα. Απλά στην πραγματικότητα δεν είμαι ο μόνος που έφτασε κάπου με αυτόν τον τρόπο. Είναι πολλοί. Η διαφορά με μένα είναι ότι ακόμα δεν έχει φτάσει κάπου. Στην πραγματικότητα δεν έχει ξεκινήσει καν. Οπότε, μετά από αυτή την περίληψη μπορώ να πω το εξής. Όπως στη season 7 του Dragon Ball, όπου ο Goku ναι μεν έχει πεθάνει, αλλά ζει στον επάνω κόσμο μέσω του Gohan, ο οποίος έγινε να του μοιάσει, έτσι και ο Ακίρα Τοριγιάμα δεν έχει πεθάνει όντως. Ζει και θα ζει μέσα από το Dragon Ball. Τέλος πάντων, νομίζω ότι είναι η ώρα να δούμε κάτι που έχουμε πολύ καιρό να δούμε σε αυτό το κανάλι, έτσι λόγω περίστασης.色とりどりの夢がどっさり